Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Start μαζί σας για μια ώρα. Καταγράφουμε και σήμερα το βράδυ τα βασικά δεδομένα της ειδησιογραφίας. Ορκίστηκε σήμερα η υπηρεσιακή κυβέρνηση, η οποία θα διεργήσει τις εκλογές 25 Ιουνίου. Ο δε υπηρεσιακός πρωθυπουργός στην συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου συνέστησε σε όλα τα μέλη της κυβέρνησης ακριβοδίκαιη διαχείριση των πολιτικών και κοινωνικών πραγμάτων με την έννοια της ουσιαστικής πολιτικής ουδετερότητας, κομματικής πιο σωστά. Πάμε να δούμε περισσότερα. Με την τελετή ορκωμοσίας, χωροστατούντος του Μητροπολίτη Νέας Ιωνίας Γαβριήλ, που ευχήθηκε καλή δύναμη, ξεκίνησε ο βίος της υπηρεσιακής κυβέρνησης, υπό τον Ιωάννη Σαρμά. Αμέσως μετά την ορκωμοσία ενώπιον της Προέδρου της Δημοκρατίας, πραγματοποιήθηκε η πρώτη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου για να ακολουθήσει η διαδικασία παράδοσης παραλαβής από τα Υπουργεία. Ουδέτερη, αμερόληπτη, αντικειμενική και κυρίως θα πρέπει να σταθμίζουμε τις πράξεις μας, γιατί είναι εύκολο ίσως η πράξη να εκτιμάται καθεαυτήν ως μη έχουσα πολιτικό χαρακτήρα, αλλά ακόμα και τις συνέπειες των πράξεών μας, ώστε να μην θεωρηθεί ότι στοιχειοθετούν παρέμβαση υπέρ ή κατά κάποιας πολιτικής παράταξης στον εκλογικό αγώνα που ακολουθεί. Στις δηλώσεις τους οι νέοι υπουργοί, πέραν της χαράς και της τιμής που εκφράζουν για την επιλογή που έγινε στο πρόσωπό τους, δεσμεύονται ότι θα βοηθήσουν στο να συνεχιστεί η εύρυθμη λειτουργία του κράτους μέχρι τις εκλογές της 25ης Ιουνίου. Από τους 20 υπουργούς, οι 18 έδωσαν θρησκευτικό όρκο και μόνο ο Υπουργός Εσωτερικών Καλλιόπης Πανού και ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου Δανίλης Δράς έδωσαν πολιτικό όρκο, τον οποίο εκφώνησε η Κατερίνα Σακελαροπούλου. Ακολούθησε η διαδικασία υπογραφής του σχετικού πρωτοκόλλου με τις δύο πρώτες να μπαίνουν από την Πρόεδρο της Δημοκρατίας και τον Υπηρεσιακό Πρωθυπουργό για να ακολουθήσουν στη συνέχεια ένας-ένας όλοι οι υπουργοί της νέας κυβέρνησης που έχει καθήκον να οδηγήσει τη χώρα στις εκλογές της 25ης Ιουνίου. Από τους πρώτους που έφτασαν, ο Υπηρεσιακός Αγροτικής Ανάπτυξης Γεώργιος Τσακίρης, ο οποίος δήλωσε ότι θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο ώστε να τακτοποιήσουμε πράγματα που έχουν δρομολογηθεί για να μην έχουμε εκκρεμότητες. Από την πλευρά της, η Υπηρεσιακή Υπουργός Υγείας Αναστασία Κοντανίδου είπε ότι χρέος μου είναι να πάω. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι έχω άριστη συνεργασία με την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας ώστε να φανώ αντάξια. Λίγη ώρα αργότερα ακολούθησε το πρώτο Υπουργικό Συμβούλιο της Υπηρεσιακής Κυβέρνησης, το οποίο ήταν σύντομο, με τον Πρωθυπουργό Ιωάννη Σαρμά να δίνει κατευθυντήριες προς υπουργούς. Κατά την εισήγησή του, ο κ. Σαρμά σημείωσε: «Εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία στο έργο σας. Σας κάλεσα σε ένα σύντομο Υπουργικό γιατί ήθελα να σας δώσω ορισμένες κατευθύνσεις εν ώψη του αυριανού Υπουργικού Συμβουλίου που θα είναι το κανονικό. Η συζήτηση θα γίνει αύριο, που θα καθορίσουμε σύμφωνα με αυτό που προβλέπετε το Σύνταγμα και στο νόμο που προβλέπετε για το επιτελικό κράτος την κυβερνητική πολιτική που δεν είναι κανονική αλλά για μερικές εβδομάδες». Σε άλλο σημείο της εισήγησής του ανέφερε: «Πρέπει να είμαστε ουδέτεροι, αμερόληπτοι, αντικειμενικοί και κυρίως θα πρέπει να σταθμίζουμε τις πράξεις μας, γιατί είναι εύκολο ίσως η πράξη να εκτιμάται καθεαυτή ως μη έχουσα πολιτικό χαρακτήρα, αλλά ακόμη και τη συνέπεια των πραξιών μας, ώστε να μην στοιχειοθετηθεί ως συνιστούν παρέμβαση υπέρ ή κατά κάποιος πολιτικής παράταξης στον εκλογικό αγώνα», κατέληξε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, προετοιμάζονται. Προετοιμάζονται και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ για την εκλογική αναμέτρηση της 25ης Ιουνίου. Χαρακτηριστικά, ο κ. Μητσοτάκης έχει πει ότι η κάλπη είναι άδεια. Επομένως, η σύνταξη και η ανασύνταξη των δυνάμεων του μέχρι χθες κυβερνώντος κόμματος και του πρωτεύσαντος ταυτόχρονα στην εκλογική αναμέτρηση της 21ης Μαΐου είναι μια υπόθεση ουσιαστική. Πάμε να δούμε τα στοιχεία τα οποία δίνει το πολιτικό ρεπορτάζ από την προετοιμασία της Νέας Δημοκρατίας. Την Κυριακή των εκλογών οι κάλπες θα είναι άδειες και θα πρέπει να γεμίσουν ξανά με ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό είναι το μήνυμα που επέμπεται από το γαλάζιο στρατόπεδο και τονίζεται πως δεν υπάρχουν περιθώρια για εφησυχασμό και χαλαρότητα. Ένα μπαράζ σκέψεων είναι σε εξέλιξη στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας στην Πειραιώς, όπου χαράσεται βήμα-βήμα η στρατηγική που θα ακολουθηθεί μέχρι τις κάλπες της 25ης Ιουνίου. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης από χθες βρίσκεται στον τρίτο όρο φωτογραφίων του κόμματος, ενώ την επόμενη εβδομάδα ξεκινά ένας νέος κύκλος περιοδιών.
Οι οργανωτικές συσκέψεις διαδέχονται η μία την άλλη και το κατόφλι των γραφείων της Νέας Δημοκρατίας πέρασαν ήδη υποψηφίοι του κόμματος στην Αττική. Κάτι ανάλογο θα γίνει σήμερα με τους υποψήφιους της περιφέρειας, ενώ ακολούθησε και μια ευρεία σύσκεψη όλων των υποψηφίων. Τα πρόσωπα που έχουν ολοκληρώσει αυτή την προσπάθεια είναι ο Άκης Κέρτσος, ο γραμματέας του κόμματος Παύλος Μαρινάκης, καθώς επίσης και η Γιάννης Μυρλής και Νίκος Χαρδαλιάς. Να σημειωθεί πως την Κυριακή μετά την ορκομοσία των βουλευτών θα υπάρξει συνάντηση με τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Με δεδομένο πως οι επόμενες εκλογές θα γίνουν με λίστα, το μήνυμα που εκπέμπεται είναι πως δεν πρέπει να πέσουν οι ρυθμοί και να υπάρξει εφησυχασμός στους υποψηφίους. Μάλιστα, ο Κυριάκος Μητσοτάκης έχει προειδοποιήσει πως αν νομίζουν κάποια στελέχη μας ότι έβγαλαν την υποχρέωση απέναντι στον εαυτό τους, εκλεγόμενοι, πολύ καλά με σταυρό και τώρα μπορούν να κάτσουν να απολαύσουν την εκλογική τους νίκη και να μην συνταχθούν με το συλλογικό αγώνα, θα τους περιμένει μια πολύ μεγάλη απογοήτευση μετά τις εκλογές, εφόσον μας εμπιστευτούν οι Έλληνες πολίτες. Στόχος της Πειραιώς είναι οι υποψήφοι να συνεχίσουν να δίνουν με την ίδια ένταση την εκλογική μάχη, με ομιλίες στην περιφέρειά τους, αλλά και με μια εκστρατεία door-to-door, δηλαδή με επισκέψεις σε γειτονιές. Αυτό που τονίζεται είναι πως πρέπει για ακόμη μια φορά να γίνει σαφές πως πρόκειται για μια κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση και δεν υπάρχουν περιθώρια για χαλαρή ψήφο. Ένα νέο κύκλο περιοδιών ξεκινά ο Κυριάκος Μητσοτάκης, όπου τη Δευτέρα θα πραγματοποιήσει επίσκεψη στο Περιστέρι. Θα ακολουθήσει την Τρίτη και την Τετάρτη περιοδία του Κυριάκου Μητσοτάκη στην Κρήτη, η οποία στις τελευταίες εκλογές βάφτηκε μπλε. Την Πέμπτη αναμένεται επίσκεψη σε γειτονιά της Αθήνας και ακολουθεί την Παρασκευή περιοδία στη Θεσσαλία. Μάλιστα, ένας κύκλος περιοδιών θα υπάρξει σε όλη τη χώρα και από άλλα γνωστά ονόματα του κόμματος. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο Αλέξης Τσίπρας, μιλώντας στην Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ, πέραν των ευθυνών που είπε ότι θα αναλυθούν μετά τη δεύτερη εκλογική αναμέτρηση, ουσιαστικά είπε ότι τελειώνει το πένθος μιας ήττας και επομένως σηκώνουμε τα μανίκια, ανασύνταξη, διότι η μητέρα των μαχών είναι 25 Ιουνίου. Πάμε να δούμε λοιπόν και από το στρατόπεδο του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία τι λέει το πολιτικό ρεπορτάζ για τις κινήσεις οι οποίες θα γίνουν το επόμενο διάστημα. Η ηγεσία του κόμματος δεν άφησε περιθώρια στην εσωκομματική αντιπολίτευση να αναπαράξει εσωστρέφεια, κάτι που της συνέβη τις προηγούμενες ημέρες με τις δηλώσεις των κυρίων Παπαδημούλη, Ξανθού και Βίτσα και έτσι μέσω της γραμματέως του κόμματος Ράνια Βίγκου πρότεινε μετά την ομιλία Τσίπρα στην Κεντρική Επιτροπή οι όποιες παρατηρήσεις και τα κριτικά σχόλια να κατατεθούν γραπτώς για να συζητηθούν στα συλλογικά όργανα. Η πρόταση έγινε δεκτή κατά πλειοψηφία. Άλλωστε αυτή ήταν και η πρόθεση των προεδρικών του ΣΥΡΙΖΑ έναντι της αντιπαραθετικής πρότασης που κατέθεσε ο κύριος Νίκος Βούτσης, πιθανότατα εκφράζοντας την ομπρέλα για συνέχιση της διαδικασίας. Η εμφάνιση του Αλέξη Τσίπρα στη χθεσινή συνεδρίαση της Κεντρικής Επιτροπής έδειξε τη διάθεσή του να κρατήσει ενωμένο το κόμμα του και συγχρόνως να προκαλέσει συσπήρωση ικανή να το οδηγήσει με αξιώσεις στις επόμενες εκλογές. Κατά κοινή ομολογία, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία πέτυχε χθες να ικανοποιήσει τόσο το εσωκομματικό του ακροατήριο, όσο και τους ψηφοφόρους του, αναλαμβάνοντας την ευθύνη για το εκλογικό αποτέλεσμα και περιγράφοντας τα κεντρικά αίτια της ήττας την προηγούμενη Κυριακή. Ο Αλέξης Τσίπρας εμφανίστηκε με καλύτερη ψυχολογία σε σύγκριση με τις προηγούμενες ημέρες και αποφασισμένος να επιβάλλει κάποιους όρους στην προεκλογική περίοδο που θα πρέπει να ακολουθηθούν από όλους για να επιτύχει το εγχείρημα. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία δεν περιόρισε το ρόλο του κόμματός του σε ένα παρακολουθητή των πολιτικών εξελίξεων, αλλά έδωσε τον τόνο ώστε ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία να συνεχίσει να είναι διαμορφωτής και πρωταγωνιστής των πολιτικών γεγονότων. «Πάμε για να νικήσουμε», είπε στο κλείσιμο της ομιλίας του, ανεβάζοντας τον πήχη, κάτι που κρίθηκε αναγκαίο για να τονωθεί η ψυχολογία των στελεχών μπροστά σε μια νέα εκλογική αναμέτρηση. Σε αυτό συνέβαλε η αναφορά του στο ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία είναι και θα παραμείνει κόμμα εξουσίας, όχι διαμαρτυρίας. Όχι συμπλήρωμα στις κυβερνήσεις της δεξιάς. Κόμμα εξουσίας. Ούτε συμπλήρωμα της δεξιάς, ούτε κόμμα διαμαρτυρίας. Επίσης, σε άλλο σημείο της ομιλίας του, κάλεσε τα στελέχη να μην πάμε για να χάσουμε, να μην πάμε για να κρατήσουμε τα ποσοστά μας, για να κρατήσουμε τις θέσεις μας, για να έχουμε μια ισχυρή αντιπολίτευση. Με την επισήμανση πως αυτόν τον αγώνα πάμε να διεκδικήσουμε κάθε ψήφο και κάθε πιθανότητα να κερδίσουμε, όχι να χάσουμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης Παργινός μαζί μας. Να κάνουμε με τον Γιάννη την αναφορά μας σε αυτή την τρέχουσα ειδησιογραφία. Στην πραγματικότητα έχουμε
προετοιμασία των στρατοπέδων με στόχο την 25η του μηνός Ιουνίου. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, Σπύρο. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Τι βγαίνει ως συμπέρασμα από αυτά τα οποία έχουμε δει στην πραγματικότητα μια εβδομάδα? Σε αυτές τις όντως παράξενες εκλογές της 25ης Ιουνίου έχει ξεκαθαρίσει από την προηγούμενη εκλογική αναμέτρηση της 21ης του Μάη η πρωτιά. Πρώτη είναι η Νέα Δημοκρατία και αυτό δεν παίζεται. Από εκεί και πέρα ο κ. Μητσοτάκης απολαμβάνει δύο πολέμους. Έναν πόλεμο προς τα δεξιά του, με τον Κυριάκο Βελόπουλο να διεκδικεί ψηφοφόρους των άλλων μικρών κομμάτων της ίδιας όχθης και να ξυφουρκεί κατά του κόμματος Νίκη που του λείπουν λίγες ψήφοι προκειμένου να μπει στη Βουλή. Και το Βελόπουλο να στέκεται απέναντι σε αυτό το κόμμα. Ο Βελόπουλος είναι εκείνος ο οποίος θέλει να προσελκύσει τους ψηφοφόρους των μικρών κομμάτων της δικής του πλευράς. Από την άλλη πλευρά του φεγγαριού, στην κεντροαριστερά, μένεται ο πόλεμος μεταξύ Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ. Ή αν θέλει ΣΥΡΙΖΑ και Πασόκ. Με το Πασόκ να έχει ελπίδες να πάρει τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Παράλληλα, στο ίδιο μέτωπο και η ζωή Κωνσταντοπούλου εναντίον όλων, προκειμένου να εισπράξει τις λίγες ψήφους που της λείπουν για να μπει και αυτή στη Βουλή. Μάλιστα. Ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι αν μπουν 7 κόμματα στη Βουλή ή 8 ή μείνουν 6. Γιατί 5 αποκλείεται να είναι. Θα μπει και απλά 1. Όπως λένε οι δημοσκόποι. Το θέμα είναι, Γιάννη, ποιο είναι το ποσοστό εκείνο το οποίο δίνει στη Νέα Δημοκρατία την ικανότητα σχηματισμού κυβέρνησης, αλλά και όχι μόνο, αλλά και τη δυνατότητα διαχείρισης του μεγάλου στόχου που είπε ο Μητσοτάκης, δηλαδή των συνταγματικών αλλαγών. Για να κάνει συνταγματικές αλλαγές, το έχει ξεκαθαρίσει και καλώς έκανε και το ξεκαθάρισε, πάρα πολύ σωστό και δημοκρατικό, είναι ότι δεν θα τις επιχειρήσει μόνος του. Θα τις επιχειρήσει με συνενέσεις διακομματικές. Συνταγματικά, για να κάνει μία αναθεώρηση συντάγματος, πρέπει αυτή η Βουλή να είναι αναθεωρητική. Να το δηλώσει εκ των προτέρων. Αυτή η Βουλή που θα βγει τώρα. Το δηλώνει ο άνθρωπος. Άρα, για να κάνει, να ξεκινήσει την συνταγματική αλλαγή, πρέπει να έχει 180 έδρες. Μάλιστα. Ούτως ώστε στην μεθεπόμενη Βουλή να αρκούν μόνο 150 μία έδρες για να επικυρώσουν την προηγούμενη Βουλή που ήταν αυτή που έρχεται. Εάν δεν υπάρχουν 180 έδρες, μπορεί να προκαλέσει και πάλι συνταγματική αλλαγή με 151 έδρες, αλλά θα έχει ως προϋπόθεση στην μεθεπόμενη Βουλή να υπάρξουν εγκρίσεις με 180 βουλευτές. Μάλιστα. Όλα έχουν ενδιαφέρον το επόμενο διάστημα. Πάντως, οπωσδήποτε η ετοιμιγορία της 21ης Μαΐου έχει γεννήσει δεδομένα και ίσως από ένα σημείο και μετά Σπύρο έχει ενδιαφέρον και κατά ψέματα. Έχουν χωριστεί δύο πόλοι. Ο ένας πόλος είναι της κεντροδεξιάς, ο οποίος ενισχύει και με κεντρώες ψηφοφόρους και με κεντρώα στελέχη που συστράτευσε ο κ. Μητσοτάκης, και από την άλλη πλευρά υπάρχει ο πόλος της κεντροαριστεράς. Ο πόλος της κεντροαριστεράς είναι χωρισμένος σε Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ και Πασόκ. Μένει να δούμε τι αποτέλεσμα θα βγάλει η κάλπη της 25ης Ιουνίου, αν θα είναι δεύτερο κόμμα στη Βουλή ο ΣΥΡΙΖΑ, που λογικά πρέπει να είναι, καθώς η διαφορά των 9,5 μονάδων είναι δύσκολα να καλυπτεί. Εν πάση περιπτώσει, σε οποιαδήποτε υπόθεση, είτε τρίτο κόμμα το Πασόκ, είτε τρίτο κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ και δεύτερο το Πασόκ, τα δύο αυτά κόμματα, φίλε μου, είναι κατά τη δική μου άποψη καταδικασμένα να συνεργαστούν. Μάλιστα. Γιατί σαφές, ο ένας χώρος έχει την ανάγκη του άλλου προκειμένου να γίνει κυβέρνηση. Αυτό απέδειξαν όλες οι εκλογικές αναμετρήσεις από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και εντεύθερα. Καλό βράδυ, Γιάννη. Καλό βράδυ. Καλό Σαββατοκύριακο. Κυρίες και κύριοι, στην τοπική ειδησιογραφία θα σταθούμε σε κάτι το οποίο το έχουμε δει και τις προηγούμενες μέρες με ρεπορτάζ. Πρόκειται για την συνεδρίαση
των οργανισμών λιμένων της Μεσογείου, η οποία έγινε εδώ στην Κέρκυρα και σήμερα είχαμε και μάλιστα συνεδρίαση της Ένωσης Λιμένων Ελλάδος. Πάμε να δούμε περισσότερα στο ρεπορτάζ της Δώρας Πρέα. Στην Κέρκυρα χτύπησε για τρεις ημέρες η καρδιά της κρουαζιέρας, προσφέροντας ελπίδες, αν όχι ουσιαστική προοπτική, για επέκταση της τουριστικής περίοδου στο νησί, για περαιτέρω αναβάθμιση των υποδομών και προφανώς για ενίσχυση της δυναμικής που παρουσιάζει ήδη ο κερκυριακός τουρισμός. Από τις 23 έως τις 26 Μαΐου διεξήχθη στο ξενοδοχείο Κορφού Holiday Palace η 62η Γενική Συνέλευση της Ένωσης Λιμένων Μεσογείου Med Cruise, ενώ σήμερα το μεσημέρι συνεδρίασε το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Λιμένων Ελλάδος σε αίθουσα της αναγνωστικής εταιρείας. Στο Start μίλησαν ο Διευθύνων Σύμβουλος του Οργανισμού Λιμένος Κερκύρας Σπύρος Ζερβόπουλος, ο Βουλευτής Κερκύρας Στέφανος Κίκας, αλλά και ο Πρόεδρος της Ένωσης Λιμένων Ελλάδος, Εκτελεστικός Πρόεδρος και Διευθύνων Σύμβουλος του Οργανισμού Λιμένος Θεσσαλονίκης, Θάνος Λιάγκος. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Λιμένων Ελλάδος με τον Πρόεδρο της, τον κύριο Αθανάσιο Λιάγκο, στο χώρο της αναγνωστικής εταιρείας. Θα ευχαριστήσω προσωπικά τον Πρόεδρο της, κύριο Αθανάσιο Μακρύ, διότι αυτή τη στιγμή θέλουμε να δείξουμε και κάτι διαφορετικό που έχει η Κέρκυρα. Ξέρετε ότι τα λιμάνια για την κυβέρνησή μας είναι μοχλή ανάπτυξης και από την πρώτη στιγμή που αυτή η κυβέρνηση ανέλαβε τα ηνία της χώρας, το Ιούλιο του 19, έχει δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα στην ανάπτυξη των λιμένων και στο θαλάσσιο τουρισμό. Άρα λοιπόν με πολύ μεγάλη χαρά και σε αυτό το ιστορικό κτίριο που προβάλλει την Κέρκυρα γίνεται και συμμετέχω και εγώ η συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου των Λιμένων Ελλάδος. Και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος διότι με τον Πρόεδρο, τον κύριο Λιάγκο, έχω μια ιδιαίτερη φιλική σχέση όλα αυτά τα χρόνια, σχέση συνεργασίας. Δεν επιλέχτηκε τυχαία η Κέρκυρα, αλλά επιλέχτηκε διότι η ανάπτυξή της στην κρουαζιέρα είναι ραγδαία, η συμβολή της στον τουρισμό και στο εθνικό προϊόν είναι πάρα πολύ μεγάλη και αναπτύσσεται συνεχώς. Και βεβαίως όλα αυτά γίνονται λόγω του ότι υπάρχει μια αποτελεσματική εκτελεστική διοίκηση που φέρνει αυτά τα αποτελέσματα. Απ' την άλλη την πλευρά, είναι πολύ τιμητικό για μας ως Ένωση Λιμένων Ελλάδο, όπου σήμερα όλα τα λιμάνια έχουν έρθει στο Διοικητικό μας Συμβούλιο, από τη Μυτιλίνη μέχρι το Ηράκλειο, να σας δώσω μια εικόνα, από την Πάτρα μέχρι το Λαύριο, από Θεσσαλονίκη που είμαι εγώ, για να τιμήσουμε όχι μόνο την Κέρκυρα, αλλά να δώσουμε και το στίγμα ότι είμαστε εδώ, σύσσωμε όλα τα λιμάνια για την ανάπτυξη αυτού του θαύματος εθνικού προϊόντος που συνεχίζει και κάνει το λιμάνι σας. Επενδύσεις οι οποίες γίνονται, μοχλός ανάπτυξης. Μπράβο στον Όλκε, μπράβο στους βουλευτές, μπράβο σε όλους τους τοπικούς φορείς που είναι μαζί και φαίνεται το θετικό αποτέλεσμα προς τα έξω. Θεωρώ επομένως ότι μόνο θετικές προοπτικές μπορούμε να δούμε μπροστά μας. Είναι η τιμή μας, διότι, και προσωπική μου τιμή, διότι υπηρέτησα και τον Όλκε ως μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου για 5 χρόνια και είμαι πολύ συγκινημένος που είμαι μάλιστα σε αυτό το κτίριο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας για μια ακόμη φορά. Είναι βράδυ Παρασκευής, είναι 26 του μηνός Μαΐου και καταγράφουμε τα βασικά δεδομένα της ειδησιογραφίας σε τοπικό επίπεδο. Ενδιαφέρον έχει η απάντηση που δίνει ο πρόεδρος της Δίκης του ΕΑΚ, ο κύριος Αγάθος, σχετικά με όλα όσα έχουν καταγγελθεί, αλλά κυρίως και με την προοπτική των παρεμβάσεων. Σε μακρινό όνειρο μετατρέπεται η ελπίδα ταχείας επαναλειτουργίας του Εθνικού Σταδίου της Κέρκυρας στο σύνολό του, καθώς προβλέπεται η κατεδάφιση της κερκίδας και η ανέγερση νέας εγκατάστασης. Η αδειοδότηση του ανοιχτού χώρου επίσης καθυστέρησε αρκετά, όμως αναμένεται στις αρχές Ιουνίου να δοθεί σε χρήση, καθώς υπολείπονται λίγα πράγματα ακόμη να διευθετηθούν, σύμφωνα με τον πρόεδρο του ΕΑΚ, Κώστα Αγάθο. Ήδη έχουν κατά 99% ολοκληρωθεί οι εργασίες στα κοντέινερ ώστε να χρησιμοποιηθούν όπως είχαμε πει και παλαιότερα για ιατρείο και ένας χώρος για αποδυτήρια. Καθώς επίσης οι εργασίες πρέπει να γίνουν στην περίφραξη και το θέμα της πυρασφάλειας θα έχει αποκατασταθεί έτσι ώστε να είναι λειτουργικός και να αδειοδοτηθεί ο ανοιχτός χώρος. Αμέσως μετά τις εκλογές θα έχουμε νεότερα όσον αφορά την μοίρα, την τύχη της κερκίδας και της μεγάλης και της μικρής απέναντι, έτσι ώστε να δρομολογηθεί κατά πληροφορίες του Διευθυντή Τεχνικών Υπηρεσιών της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, κατεδάφιση και ανέγερση νέων κερκίδων. Ήδη υπάρχει μελέτη όμως, οπότε δεν θα χρειαστεί να μπούμε στη διαδικασία
η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού να μπει στη διαδικασία, έτσι ώστε να προκηρύξει νέα μελέτη κτλ. Υπάρχει μελέτη, απλά θα γίνει μελέτη κατεδάφισης και θα ανέγει εσείς νέας. Υπάρχει μελέτη, οπότε θα είναι πιο σύντομο το χρονικό διάστημα. Ναι. Παράλληλα, βέβαια, θα ούτως ή άλλως είναι μια χρονοβόρα διαδικασία αυτή. Είναι, αλλά θα πάρει το δρόμο του και αυτό δεν είναι κακό. Καλό είναι, σε καλό δρόμο είναι. Δεν μπορούν να γίνουν παρεμβάσεις στην υπάρχουσα δομή. Είναι παλαιά, προβληματική. Πάρα πολλά τα χρήματα πρέπει να ξοδευτούν ώστε να φτιαχτεί η υπάρχουσα δομή. Με αποτέλεσμα είναι ασύμφορη. Πάμε στην ανέγερση νέας. Παράλληλα, το επόμενο διάστημα μετά τις εκλογές θα δρομολογηθεί και η διαδικασία για την αντικατάσταση του Ταρτάν και του Χλωοτάπητα από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Ξέρετε ότι η γραφειοκρατία είναι πάρα πολύ ένα αγκάθι, ας πούμε, στην περάτωση των έργων. Έχουμε τη μοναδική δομή στο νησί, είναι αλήθεια. Θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε ώστε να λειτουργήσει τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Να σας ενημερώσω εδώ ότι αμέσως το επόμενο διάστημα, τις επόμενες ημέρες, γίνεται αντικατάσταση των LED στο γήπεδο μπάσκετ. Θα γίνουν εργασία στο δάπεδο του μπάσκετ, καθώς επίσης προχωρούμε και στην αντικατάσταση των LED στο κολυμπητήριο. Αμέσως βέβαια το επόμενο διάστημα και αυτό. Εγώ όμως θα πρέπει να σας ρωτήσω και για ένα παράπονο που εξέφρασε η τοπική επιτροπή ΣΕΓΑΣ, κυρία Γάθε, σχετικά με την αλλαγή κλειδαριά στα γραφεία που χρησιμοποιούσε μέχρι πρώτη. Ο χώρος είναι σφραγισμένος, οι κτηριακές εγκαταστάσεις είναι σφραγισμένες. Ούτε εμείς έχουμε, το γραφείο μας είναι στις κτηριακές εγκαταστάσεις του σταδίου. Δεν έχουμε και εμείς γραφείο. Αυτή τη στιγμή φιλοξενούμαστε σε άλλη αίθουσα που μισθώνεται από χρήστες εδώ του χώρου. Με αποτέλεσμα. Τι να σου πω, αυτό το θέμα τώρα είναι σφραγισμένη η κατάσταση, δεν είναι αρμόδιος να σας απαντήσω, δεν δίνω εγώ την άδεια σαν διοίκηση. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, έχουμε συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου για την θεματολογία της συνεδρίασης. Μίλησε ο Στάτο, πρόεδρος σώματος, ο κ. Νίκος Μουσάκητης. Θέατρο Λιξουρίου, που πήγαν οι 900.000 ευρώ με τις οποίες είχε χρηματοδοτηθεί μέσω του ΠΟΥΔΟΕ από το 2019. Πάρει ο κ. Γαλιατσάτος για την ανάσα. Πού βρίσκεται η υλοποίηση της μελέτης και πότε θα ξεκινήσει το έργο για το Άλσος Λαβράγκα, την αποκατάσταση της οικίας του και την κατασκευή του ανοιχτού θεάτρου στην Κεφαλονιά. Η κυρία Μπαλού για τη λαϊκή συσπήρωση. Τι θα κάνει η Περιφερειακή Αρχή για την εικόνα εγκατάλειψης και καταστροφής των υποδομών στο ιστορικό κάστρο Άσου στην Κεφαλονιά. Πάρει, κυρία Μπαλού, για τη λαϊκή συσπήρωση. Το ΚΙΕ Εύδοξος Παρελθόν, Παρόν και Μέλλον, ο κύριος Κουρής, ο Περιφερειακός Σύμβουλος από την Κεφαλονιά. Φοιτητική εστία Λάσης Αργοστολίου. Πάλι ο κύριος Κουρής, ο Περιφερειακός Σύμβουλος από την Κεφαλονιά. Η μεταφορά μαθητών στα πειραματικά σχολεία, ένας χαμένος χρόνος για τα παιδιά και τους γονείς τους. Ο κύριος Ποζίδης, ο ανεξάρτητος Περιφερειακός Σύμβουλος. Τώρα, στα σημαντικότερα θέματα της ημερήσιας διάταξης είναι η πέμπτη τροποποίηση του επτήσιου προγράμματος δράσης και του προϋπολογισμού για διάφορα θέματα και αρκετά έργα στην τροποποίηση αυτή. Έγκριση πρωτοκόλων συνεργασίας στα πλαίσια υλοποίησης του υποέργου 15. Υδροφόρα πυροσβεστικά οχήματα, πρώην τμήμα 3 του υποέργου 10, προμήθεια οχημάτων υποστήριξης για τη διαχείριση φυσικών κινδύνων της πράξης ΛΑΕΡΤΗΣ. Καινοτόμο επιχειριακό σύστημα διαχείρισης φυσικών κινδύνων στην περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Ένα θέμα το οποίο φέρνει η κυρία Κράτσα για την Περιφερειακή Αρχή. Έγκριση επιμέρους σταδίων προμελέτη οδοποιίας και προκαταρτική επεξεργασία τεχνικού έργου και πρόγραμμα γεωτεχνικής έρευνας της Δημόσιας Σύμβασης Μελέτης Νέας Γέφυρας και Βελτίωση Επαρχιακού Οδικού Τμήματος Εισόδου Πόρου. Ένα σημαντικό έργο για την Περιφερειακή Ενότητα Κεφαλινίας. Τώρα, στην ημερήσια διάταξη της Κυριακής, από τις σημαντικότερες επερωτήσεις, η Διεύθυνση Μεταφορών Κέρκυρας κατοικώνα και ομοίωση της Περιφερειακής Αρχής, μια επερώτηση την οποία φέρνει η ανάσα και ο κ. Γαλιατσάτος. Δρόμος Αεροδρόμιο Κρανιά, δρόμος Καραβόμηλος Αγία Εφημεία, έργα φάντασματα, κατά τη Περιφερειακή Αρχή Κράτσα Τσαγκαροπούλου, ο κ. Γαλιατσάτος πάλι για την ανάσα. Απίστευτη ταλαιπωρία για τους κατοίκους, οι κυκλοφοριακές μετρήσεις και ρυθμίσεις στα τρία γεφύρια, χωρίς σχεδιασμό και ουσιαστικά έργα στον οδικό άξονα νότου. Η κυρία Μπαλού για τη λαϊκή συσπήρωση. Τι ενέργειες έχουν γίνει για την κατασκευή στεγάστρου στο ανοιχτό γήπεδο νεοχωρίου που έχουμε ψηφίσει από το 2022. Πάλι κυρία Μπαλού για τη λαϊκή συσπήρωση. Και τελευταία επερώτηση αφορά την Κεφαλονιά, την επισκευή του Ματζαβινάτιου Νοσοκομείου, την ολοκλήρωση του γυμνασίου Αγίας Θέκλης, το κταίο Λιξουρίου
και την κατασκευή των εργατικών κατοικιών, η κυρία Μπαλού για τη λαϊκή συσπήρωση, και στην ημερήσια διάταξη αρκετές πολιτιστικές και αθλητικές εκδηλώσεις σε όλα τα Ιόνια νησιά. Είναι τα κυριότερα θέματα τα οποία έχουν μπει στην ημερήσια διάταξη. Βέβαια, θα έχουμε θέματα και εκτός ημερήσιας διάταξης, τα οποία θα τα δούμε στο αμέσως επόμενο διάστημα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, τις συνθήκες εργασίας καταγγέλλει για μία ακόμη φορά το Συνδικάτο Τουρισμού Επισυντισμού και το Εργατικό Κέντρο Κέρκυρας. Είχαμε ατύχημα σε ένα ξενοδοχείο και πάμε να δούμε τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου, τον κύριο Σταμάτη Πελάη. Ακόμη ένα εργατικό ατύχημα σε ξενοδοχειακή μονάδα, το οποίο έστειλε στο νοσοκομείο ξενοδοχείο υπάλληλο, έρχεται να επιβεβαιώσει, σύμφωνα με το Συνδικάτο Ξενοδοχείο Υπαλλήλων, πως παραμένουν σε κρεμότητα ζητήματα υγιεινής και ασφάλειας στους χώρους δουλειάς, όπως σημειώνει ο Σταμάτης Πελάης. Ένα νέο εργατικό ατύχημα έχουμε στην Κέρκυρα, σε ξενοδοχειακή επιχείρηση, σε ανελκυστήρα ξενοδοχειακής επιχείρησης. Είναι το τρίτο εργατικό ατύχημα που πληροφορούμαστε με έντονο έτσι τραυματισμό για τον συνάδελφό μας. Μέσα στα πολλά εργατικά ατυχήματα που γίνονται, μικρότερα ή και μεγαλύτερα, που συνήθως καλύπτονται, αποκρύβονται επιμελώς κτλ. Από ό,τι πληροφορηθήκαμε, διακομίστηκε στο νοσοκομείο της Κερκίδας. Αυτό το οποίο καταγράφεται όμως με απόλυτη σιγουριά είναι ότι παρότι μετά το έγκλημα των Ντεμπών σηκώθηκε μεγάλο ζήτημα σε ό,τι αφορά την υγιεινή και την ασφάλεια, τα μέτρα προστασίας στους χώρους δουλειάς και όπου μαζεύεται πολλής κόσμος, στην πραγματικότητα δεν έχουν λάβει πουθενά, όσο τουλάχιστον εμείς έχουμε δει από τις επισκέψεις μας και τις πληροφορίες μας από τους χώρους δουλειάς, δεν έχουν ληφθεί μέτρα αποτροπής του επαγγελματικού κινδύνου. Η εργοδοσία συνολικά, για να μην έχει κόστος, δεν καλύπτει προβληματικές καταστάσεις, εγκαταστάσεις και όχι μόνο. Η δουλειά είναι εντατικοποιημένη σε τέτοιο βαθμό όπου έχει ξεπεράσει κάθε όριο, επομένως είναι εύκολο και το εργατικό ατύχημα, και η ανθρώπινη ζωή δεν υπολογίζεται μπροστά στα κέρδη. Καλούμε τους εργαζόμενους να καταγγέλνουν άμεσα στο εργατικό κέντρο και στα σωματεία τους όπου βλέπουν πηγή κινδύνου. Να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί και να χαμηλώσουν τους ρυθμούς έντασης της εργασίας, η οποία και τους διαλύει σωματικά και την υγεία τους, αλλά και τους βάζει μπροστά σε πολλούς κινδύνους. Και γενικά να συσπηρωθούν και να οργανωθούν στα σωματεία τους, ούτως ώστε να ανατραπεί η ασίδωτη συμπεριφορά της εργοδοσίας, όπου βάζει πάνω από τις ζωές των ανθρώπων και των εργαζομένων στην προκειμένη περίπτωση τα κέρδη της. Κυρίες και κύριοι, η υπόθεση του κτηματολογίου είναι μια υπόθεση εξαιρετικά σοβαρή και σε τοπικό επίπεδο μας αφορά. Το Τμήμα Κέρκυρας του Τεχνικού Επιμελητηρίου της Ελλάδος οργανώνει μια εκδήλωση ενημέρωσης, πληροφόρησης, διαλόγου και συζήτησης πάνω στο μεγάλο αυτό θέμα. Εκδήλωση για τις δηλώσεις κτηματολογίου, συμπλήρωση και αντιμετώπιση τεχνικών θεμάτων από τους μηχανικούς διοργανώνει το Περιφερειακό Τμήμα Κερκύρας του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος σε συνεργασία με τους Συλλόγους Διπλωματούχων Αγρονόμων και Τοπογράφων Μηχανικών Κερκύρας και Πολιτικών Μηχανικών Κερκύρας, καθώς και με την Ένωση Ελλήνων Τεχνολόγων Μηχανικών. Η εκδήλωση θα διεξαχθεί την προσεχή Τρίτη στις 18:30 το απόγευμα στην αίθουσα συνεδριάσεων του Εργατικού Κέντρου, με ομιλητές στελέχη από την ανάδοχο εταιρεία, η οποία έχει αναλάβει την κτηματογράφηση. Στο ΣΤΑΡΤ μίλησε ο πρόεδρος του τοπικού τμήματος του Τεχνικού Επιμελητηρίου, Γιάννης Μεταλλινός. Διοργανώνουμε μια εκδήλωση σε συνεργασία με το Σύλλογο Αγρονόμων Τοπογράφων Κέρκυρας, Διπλωματούχων Μηχανικών, Πολιτικών Μηχανικών Κέρκυρας και την ΕΤΕΜ, σχετικά με το δηλώσεις κτηματολογίου που πρόκειται να ξεκινήσουν θεωρητικά και τυπικά αρχές Αυγούστου στην Κέρκυρα, προκειμένου να ενημερωθούν οι επαγγελματίες
γιατί όλοι αυτοί οι κλάδοι αφορούν κυρίως στην καταγραφή των γεωχωρικών δεδομένων των Αγινήτων, να ενημερωθούν από την εταιρεία για το πώς θα καταχωρούνται τα γεωχωρικά δεδομένα, προκειμένου να μην έχουμε τα προβλήματα που είχαμε, και βέβαια τότε ήταν και τα μέσα πολύ διαφορετικά, με την πρώτη χτιματογράφηση που είχε γίνει το 2000 στην πόλη της Κέρκυρας στην κάτω Κορακιάνα. Είναι μια εκδήλωση ενδιαφέροντος περισσότερων μηχανικών και θεωρούμε ότι θα είναι πολύ χρήσιμη, διότι σήμερα πια με τα μέσα τα οποία έχουμε και με τα οποία είμαστε εξοικειωμένοι ως κοινωνία, ως μηχανικοί, είναι αδιανόητο να ξαναγίνουν τέτοια σφάλματα τα οποία θα ταλαιπωρούν τους ιδιοκτητές για δεκαετίες, όπως συμβαίνει στο παλιό χτηματολόγιο. Δράζοντας της ευκαιρίας, θα ήθελα να απευθυνθώ και στους ιδιοκτήτες να κοιτάξουν τις ιδιοκτησίες τους και να φροντίσουν όσο το δυνατόν να κάνουν τις δηλώσεις ιδιοκτησίας στο χρηματολόγιο. Τι θα μιλήσουν στην εκδήλωση? Θα είναι από την εταιρεία ένας τοπογράφος, μηχανικός και μία νομικός. Ήταν μια εκδήλωση την οποία κουβεντιάζαμε από το Πάσχα. Βέβαια προκύψανε οι εκλογές και έτσι έγινε λίγο πιο αργά. Την προγραμματίζαμε για τα μέσα του Μαΐου. Πιο αργά δεν θα μπορούσε να γίνει, γιατί μπαίνει η καλοκαιρινή σεζόν και θα έχουμε προβλήματα κινήσεις κτλ. Οπότε θεωρούμε ότι είναι καλό το χρονικό, η χρονική αυτή τη στιγμή, προκειμένου αν ξεκινήσει τον Αύγουστο και όχι αν δεν πάρει κάποια παράτηση για τον Σεπτέμβρη, να είμαστε έτοιμοι τουλάχιστον σαν επαγγελματίες να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στους πολίτες. Κυρίες και κύριοι, για μία ακόμη βραδιά και ένα ακόμη ρεπορτάζ σχετικά με αυτή την φοβερή κατάσταση που επικρατεί στο δίκτυο της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυψης Αποχέτευσης. Εκρηκτική κατάσταση, ζημιές και υποσχέσεις σε επίπεδο βέβαια απαντήσεων. Πάμε να δούμε ένα σχετικό ρεπορτάζ της Δώρας Σπρέα. Φτιάχτηκε έπειτα από 2 μήνες, ή τουλάχιστον έτσι φαινόταν αρχικά, όμως την επόμενη μέρα η διαρροή συνεχίστηκε. Πρόκειται για τη βλάβη σε δίκτυο ίδρυψης της ΔΕΙΑΚ στην Αγία Ελένη στα Κανάλια, την καθυστέρηση αποκατάστασης της οποίας είχε επισημάνει, μιλώντας ο ΣΤΑΡΤ, κάτοικος της περιοχής, ο κ. Χέντρι Γαριφαλίδης. Σήμερα, μία ημέρα μετά από την αποκατάσταση της ζημιάς από συνεργείο της ΔΕΙΑΚ, το πρόβλημα εμφανίστηκε ξανά, προκαλώντας εύλογα ερωτηματικά. Το βράδυ που ήρθα, κοίταξα εγώ από δουλειά, έτρεχε το νερό και κοίταξα αυτή τη δουλειά που έκαναν. Εγώ πήγα στην ΔΕΙΑΚ πριν από λίγο να τους ενημερώσω πάλι που δεν έχει κλείσει η ζημιά και μου λέγανε να τους μάθω εγώ τη δουλειά τους. Το αποτέλεσμα μιλάει από μόνο του. Άρα χτες έγινε μια μισοδουλειά. Δεν διορθώθηκε το πρόβλημα. Δεν είναι μόνο αυτό. Αν δείτε όλες τις δουλειές που έχουν γίνει, τουλάχιστον εδώ στο δικό μας το δρόμο και κάτω που πηγαίνει στο κεντρικό, τουλάχιστον τα τελευταία 15 χρόνια τώρα. Η ΔΕΙΑΚ όταν έρχεται να φτιάξει κάποια βλάβη ή να ανοίξει κάποιος παλαιαγωγός κάτι, ο τρόπος που το φτιάχνουν μετά από ένα μήνα, μισό μήνα, 10 μέρες, πάλι τα ίδια είναι. Λοιπόν, εμείς πού πρέπει να απευθυνθούμε, σε ποιον? Όταν απευθύνεσαι στον άνθρωπο της κοινότητάς σου, όταν απευθύνεσαι στην εταιρεία και σε διώχνουν και σε βρίζουν, κάπου πρέπει να απευθυνθούμε, θα το φτάσουμε αλλού. Ωραία. Για ποιο λόγο λένε οι αρμόδιοι της ΔΕΙΑΚ ότι δεν αποκαταστάθηκε χθες η βλάβη? Δεν μπορώ να το ξέρω εγώ αυτό και δεν με απασχολεί. Είχε κάποια τεχνική δυσκολία, συνάντησαν κάποια δυσκολία? Δεν μου απάντησαν με το που πήγα εκεί και πρώτα μίλησα. Είπατε ότι ξανά άνοιξε. Ναι, μίλησα με έναν άνθρωπο πρώτα, ο οποίος εντάξει μου μίλησε πιο σωστά. Μπήκε ένας άλλος μέσα μετά, ο οποίος είναι και γνωστός μου και αυτός. Και μου επιτέθηκε και μου λέει: Το ξέρουμε, δεν μας μάθησε τη δουλειά μας. Και προσπαθώντας να το εξηγήσω τι έχει γίνει, άρχισαν να ανεβαίνουν οι εντάσεις πάλι και οι ρυθμοί. Yeah. Και φτάσαμε σε σημείο σχεδόν να μην πιαστούμε στα χέρια. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Εγώ είμαι ένας αγανακτισμένος πολίτης, κάτοικος ενός χωριού, όπως πιστεύω σε πολλά χωριά σε όλη την Κέρκυρα. Και δεν γίνεται αυτό συνέχεια να δίνουμε άφεση αμαρτιών και να τα αφήνουμε. Κάποια στιγμή θα σκάσουμε. Δεν γίνεται. Προφανώς η βλάβη παρουσιάστηκε εξ αρχής επειδή είναι πεπαλαιωμένο το δίκτυο και επειδή περνάνε και βαριά οχήματα από εδώ. Δεν οφείλει αυτή τη στιγμή η εταιρεία ή ο Δήμος ή η κοινότητα ή η περιφέρεια να κάνει κάτι. Όχι μόνο εδώ, μιλάω για όλα τα χωριά, θα μιλήσω μόνο για το δικό μου αυτή τη στιγμή. Εδώ που βιώνουμε καθημερινά το πρόβλημα. Εδώ και παρακάτω. Κυρίες και κύριοι, η Κέρκυρα κάποτε φημιζόταν για τα προϊόντα της, τα προϊόντα του πρωτογενή τομέα. Υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια να ανακάμψει αυτός ο τομέας. Τώρα, εάν θα το κατορθώσει ή όχι, είναι μια δύσκολη, αλλά είναι οπωσδήποτε μια δύσκολη υπόθεση, αλλά είναι οπωσδήποτε μια υπόθεση εργασίας. Άνοιξε τις πύλες του χθες το αγροδιατροφικό γαστρονομικό φεστιβάλ και η κάμερα του ΣΤΑΡΤ ήταν εκεί.
Μια εξαιρετική βραδιά έζησαν όσοι παρευρέθηκαν στην έναρξη του 5ου Γαστρονομικού Φεστιβάλ της Κέρκυρας, μιας μεγάλης γιορτής γεύσεων και μουσικής, που φέτος για πρώτη φορά γέμισε και από χαρούμενα παιδικά πρόσωπα, διεξήχθη στον πανέμορφο κήπο του λαού με τη σύμπραξη φορέων του νησιού. Βασικοί διοργανωτές, η μη κερδοσκοπική εταιρεία Ion and Inspires, η Λέση Αρχιμαγείρων και η Αγροδιατροφική Σύμπραξη της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων, την οποία εκπροσώπησε ο πρόεδρός της Νίκος Μουζακίτης, που ανέλησε τις δράσεις οι οποίες διεξάγονται και στόχο έχουν την ευαισθητοποίηση παιδιών σχολικής ηλικίας σε θέματα υγιεινής διατροφής, προστασίας του περιβάλλοντος και ανάδειξης των τοπικών μας προϊόντων, αλλά και τις μελλοντικές ενέργειες για την ανάδειξη των τοπικών προϊόντων. Στο πλαίσιο μάλιστα του μαθητικού καλλιτεχνικού διαγωνισμού που διοργάνωσε η Αγροδιατροφική Σύμπραξη σε συνεργασία με την Περιφερειακή Διεύθυνση Εκπαίδευσης με τίτλο «Μαγειρεύομαι ό,τι περίσσεψε, less food waste», έγιναν βραβεύσεις από τον πρόεδρο της Αγροδιατροφικής και από τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης Πέτρο Αγγελόπουλο. Την εκδήλωση τίμησαν με την παρουσία τους οι Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων Ρόδη Κράτσα Τσαγκαροπούλου, η Αντιπεριφερειάρχης Περιφερειακής Ένωτας Ζακύνθου Κατερίνα Μοθονέου, ο Αντιπεριφερειάρχης Αγροτικής Ανάπτυξης και Υπαίθρου Γιάννης Αρμινιάκος και εκπρόσωποι του Δήμου, του Επιμελητηρίου, της Ένωσης Ξενοδόχων και άλλων φορέων. Η Αγροδιατροφική συμμετέχει με τους παραγωγούς της ως συνήθως, με τα προϊόντα τα οποία προσπαθούμε να προβάλλουμε στα Ιόνια νησιά, αλλά και στους επισκέπτες των νησιών μας, και με δύο ειδικά event. Το ένα είναι η βράβευση σχολείων, μιας και διοργανώσαμε έναν μαθητικό διαγωνισμό με τίτλο «Μαγειρεύω με ό,τι περισσεύει», θέλοντας να δώσουμε ένα μήνυμα για την σπατάλη των τροφών και τον περιορισμό αυτής. Η άλλη εκδήλωση η οποία κάνουμε, το άλλο event το οποίο κάνουμε απόψε, είναι με τα βότανα της Ιόνιας Γης. Έχουμε στήσει ένα υπαίθριο εργαστήριο. Ανοίγει τις πύλες του το 5ο κατά σειρά γαστρονομικό, διεθνές γαστρονομικό φεστιβάλ της Κέρκυρας του 23, που από το 2018 που ξεκίνησε έχει γίνει πια θεσμός. Πρέπει να πούμε βέβαια, ανοίγουμε τις πύλες μας με πολλές δυσκολίες φέτος, πολλά τα προβλήματα, κυρίαρχα όπως όλη η Ελλάδα το οικονομικό πρόβλημα. Χαίρομαι πάρα πολύ που ξαναβρισκόμαστε φέτος σε αυτόν τον ωραίο συμβολικό χώρο για το γαστρονομικό φεστιβάλ. Και μάλιστα φέτος πολύ πιο εμπλουτισμένο, που επεκτείνεται από τη γαστρονομία και μας θυμίζει ότι ο πολιτισμός είναι μια έννοια πολυσύνθετη και μια παραγωγή επίσης με πολλές διαστάσεις, διότι η πολιτισμική ταυτότητα ενός τόπου πράγματι είναι και η γαστρονομία του, είναι και οι τέχνες, είναι και η μουσική, ιδιαίτερα για την Κέρκυρα. Θα ήθελα πρώτα να έρθει ο εκπρόσωπος του Εργαστηρίου Ειδικής Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης Κέρκυρας, ο κύριος Παύλος Περούλης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, και να έρθει ο Νίκος Μουζακίτης, ο πρόεδρος της Αγροδιατροφικής, μαζί με τον κύριο Πέτρο Αγγελόπουλο να δώσουν το βραβείο, παρακαλώ. Το πρώτο βραβείο στο πλαίσιο του καλλιτεχνικού διαγωνισμού που διοργανώθηκε από την Αγροδιατροφική Σύμπραξη και την Περιφερειακή Διεύθυνση Εκπαίδευσης με θέμα «Μαγειρεύω και ό,τι περισσεύει» και τις όμορφες καταπληκτικές ιδέες που μας έστειλαν τα παιδιά, παίρνει η έκτη τάξη του Δημοτικού Σχολείου Μαντουκίου. Και τους ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γυρίστε να σας βλέπουν. Αυτά ήταν, κυρίες και κύριοι, τα βασικά δεδομένα της σημερινής ειδησιογραφίας. Όπως την είδαμε, την καταγράψαμε, την προσεγγίσαμε με τους συναδέλφους, με τη συντακτική ομάδα του ΣΤΑΡΤ. Όπως πάντα, πρόγνωση καιρού και διαφημίσεις. Σε λίγη ώρα ξανά μαζί στην ενημερωτική εκπομπή «Υπάρχει θέμα». Με ηλιοφάνεια θα κυλήσουν οι επόμενες ημέρες. Άπνοια νέμων θα υπάρχει από το πρωί έως το μεσημέρι. Το απόγευμα θα στραφούν σε νοτιοανατολικούς έως 3 μποφόρ με εξασθένιση από το βράδυ. Η θερμοκρασία θα φτάσει τους 25 με 27 βαθμούς Κελσίου και η ελάχιστη τους 14 βαθμούς Κελσίου. Η υγρασία σε υψηλά ποσοστά όλη την ημέρα και το βράδυ θα αγγίξει το 100%.